Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα καλοκαιρινό ως επιτοπλίστων μεζεδάκι. Θα κάνουμε πιπεριές γεμιστές, πράσινες και κόκκινες, με διάφορα τυριά, όμως θα κυριαρχεί η φέτα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα μπολ θα βάλουμε διάφορα τυριά, μίξη τυριών, έτσι, γύρω στα 250 γραμμάρια. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω γκούντα, μοτσαρέλα και ένταμ. Όπως σας είπα, στην συνταγή θα κυριαρχεί το τυρί, η φέτα, οπότε θα βάλουμε και αρκετή φετούλα, χοντροκομμένη, έτσι γύρω στο μισό κιλό, επειδή έχουμε αρκετές πιπεριές. Τώρα να σας πω και ένα μυστικό. Εάν κάποια στιγμή λοιπόν σας περισσέψει λίγη γέμιση, δεν την πετάτε, την αφήνετε στο ψυγείο για να φτιάξετε κάτι άλλο. Δεν υπάρχει ελληνικό εστιατόριο που να μην έχει αυτή τη συνταγή. Λοιπόν, ντοματάκια. Λοιπόν, έτοιμα και τα ντοματάκια μας. Θα κόψουμε μαϊντανό, πατάκι. Μην το παρακάνετε γιατί έχουμε τη φέτα μας η οποία είναι αλμυρή, έτσι, και ειδικά αν θα βάλετε τυριά τα οποία είναι αλμυρά, καλό είναι να μην βάλετε πολύ ή να μην βάλετε και καθόλου. Πιπεράκι, καπνιστή πάπρικα, θα του δώσει μια ξεχωριστή γεύση αλλά και χρώμα. Ανακατεύουμε, να ανακατευτούν τα υλικά μας όλα και βέβαια στο τέλος τι άλλο θα βάλουμε? Θυμαράκι. Το θυμαράκι δίνει μια ξεχωριστή γεύση στη γέμισή μας, έτσι. Πάμε τώρα να φτιάξουμε τις πιπεριές μας. Στο 1 εκατοστό θα κάνουμε ένα κόψιμο. Θα τραβήξουμε να φύγουν τα σποράκια που έχουμε. Δεν τα θέλουμε στη συνταγή. Θα κόψουμε εδώ και θα αφήσουμε στην άκρη. Πάμε να κάνουμε μια κόκκινη. Καθαρίζουμε τα σποράκια από μέσα, όλα, δεν θέλουμε να μείνει καθόλου σποράκι. Λοιπόν, και εφόσον τις έχουμε ανοίξει όλες, θα πάρουμε τώρα από τη γέμισή μας σφραγίζουμε με το καπάκι της
Δεν θα μου βάλετε παραπάνω από 4 οδοντογλυφίδες, γιατί θέλουμε να ξέρουμε όταν θα τις βγάλουμε δηλαδή από το ψήσιμο ότι έχουμε τις 4 και θα μετράμε 1, 2, 3, 4 και θα τις βγάζουμε, έτσι. Σε αυτό το σημείο θα ανάψουμε το φούρνο μας στους 180 βαθμούς αέρα. Λοιπόν, οι πιπεριές μας είναι έτοιμες. Θα ρίξουμε λίγο λαδάκι, λίγο ελαιόλαδο, λίγο αλατάκι, πιπέρι, καπνιστή πάπρικα, θα δώσει την γεύση του ψημένου στην πιπεριά μας. Ας την έχουμε ψήσει στο φούρνο. Και βέβαια φρέσκο θυμάρι. Λοιπόν, ψήνουμε 180 αέρα για 40-45 λεπτά. Λοιπόν, μετά από 45 λεπτά οι πιπερίτσες μας είναι έτοιμες. Βλέπετε δεν έχει φύγει καθόλου από τη γέμιση μέσα, μόνο το ζουμάκι, το οποίο θα το βάλουμε στην πιατέλα για να τη σερβίρουμε. Εσείς να μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Θα χαρώ πάρα πολύ αν κάνετε ένα σχόλιο όσοι τη φτιάξετε, να μου πείτε αν σας άρεσε η συνταγή. Οτιδήποτε απορίες έχετε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας. Μαγειρικές Απολαύσεις είναι στο Facebook. Και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.